Η μαμά Γουρουνίτσα δουλεύει στον υπολογιστή της. Η μαμά Γουρουνίτσα έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Μαμά, μπορούμε ο Τζορτζ και εγώ να κάτσουμε στην αγκαλιά σου να σε κοιτάμε που δουλεύεις? Ναι, αν καθίσετε και οι δύο φρόνημα. Στην Πέπα και στον Τζορτζ αρέσει να βλέπουν τη μαμά να δουλεύει στον υπολογιστή. Όχι, Πέπα. Ναι, Τζορτζ, ποτέ μην κάνεις αυτό. Πέπα, σταμάτα. Συγγνώμη, μαμά. Απλώς έδειχνα στον Τζορτζ τι να μην κάνει. Πω, ο υπολογιστής κανονικά δεν το κάνει αυτό. Ένας Γουρουνάκης θα φτιάξει τον υπολογιστή. Μήπως να τον κλείσω και να το ξανανοίξω? Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφτιαξε τον υπολογιστή. Ζήτω ο μπαμπάς! Ναι, είμαι ειδικός εγώ σε αυτά τα πράγματα. Μπαμπά, μπορούμε να παίξουμε στον υπολογιστή χαρούμενη κυρία Κότα? Καλύτερα να ρωτήσετε τη μαμά σας. Η μαμά είπε ότι θα παίζαμε αργότερα. Εντάξει τότε, παιδιά. Αλλά δεν ξέρω που είναι το CD. Γιουπι!